Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Όπως κάθε χρόνο, έτσι και φέτος θα ξεκινήσω τα βίντεο της χρονιάς με ψωμάκι. Θα σας δείξω λοιπόν το ψωμί γάστρας με ένα κόλπο που δεν θα χρειάζεστε γάστρα. Με ένα απλό ανακάτεμα χωρίς μίξερ και χωρίς ζυγαριά. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας, μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook. Γράψτε μου ένα σχόλιο αν σας άρεσε η συνταγή, από πού με βλέπετε. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Όπως σας είπα, δεν θα χρησιμοποιήσουμε ζυγαριά, θα μετρήσουμε με κούπες για να σας είναι πιο εύκολο. Η κούπα αυτή χωράει 250 γραμμάρια νερό, έτσι. Το αλεύρι είναι 150 γραμμάρια, οπότε θα γεμίζετε μία κούπα, εντάξει. Θα κάνετε αυτό. Είναι 150 γραμμάρια, εντάξει. Θα βάλετε 7 κούπες αλεύρι. Εγώ το έχω μετρημένο, θα το βάλω τώρα όλο. Είναι 7 κούπες αλεύρι. Θα βάλουμε 2 φακελάκια μαγιά, ξερή μαγιά, είναι 14 γραμμάρια. Θα βάλουμε 2 κουταλιές του γλυκού ζάχαρη, 3 κουταλιές του γλυκού αλάτι. Θα ανακατέψω και θα βάλω και 3 κούπες νερό. 1, 2, 3. Τέσσερις κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο. Θα ανακατέψουμε. Το νερό μας να είναι λίγο χλιαρό. Έτσι, όταν εννοώ χλιαρό είναι να δεχόμαστε εδώ το νερό και να μην καιγόμαστε. Μέχρι 40 βαθμούς. Γιατί από χλιαρό σε χλιαρό παίζει ρόλο. Εάν δεν τα καταφέρνετε με το νερό, βάλτε σε θερμοκρασία δωματίου. Είναι σχεδόν το ίδιο πράγμα, απλά θα αργήσει λιγάκι να φουσκώσει. Ανακατεύουμε καλά να ενσωματωθούν τα υλικά μας. Ωραία. Και εφόσον ανακατευτούν όλα τα υλικά, αυτό που θα κάνετε τώρα είναι να το αφήσετε να ξεκουραστεί. Θα το αφήσετε να μου ξεκουραστεί σκεπασμένο για 40 με 50 λεπτά. Εντάξει. Σκεπάζουμε και το αφήνουμε να φουσκώσει. Πάμε τώρα να σας δείξω το κολπάκι που σας είπα χωρίς γάστρα. Θα πάρετε μία λαδόκολλα, έτσι. Υπάρχουν και στο εμπόριο τέτοια ρολά, δηλαδή λαδόκολλα με αλουμινόχαρτο, αλλά εμάς δεν μας ενδιαφέρει, θα το κάνουμε με αυτόν τον τρόπο που θα σας δείξω τώρα. Βάζουμε λοιπόν το αλουμινόχαρτό μας, έτσι, και το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι με ένα συρραπτικό να πιάσουμε σε 6 μέρη. Δηλαδή να πιάσουμε ένα στη μία άκρη, πιάνουμε εδώ, στην άλλη άκρη, εδώ, εντάξει. Το ίδιο θα κάνουμε και από αυτή τη μεριά. Και είναι έτοιμο. Εντάξει, θα αφήσουμε τώρα το ψωμάκι να φουσκώσει και θα επανέλθω σε λίγο να σας δείξω πώς θα το φτιάξετε. 20 λεπτά μετά, τόσο έκανε, έτσι. Η μαγιά, ξέρετε, σας έχω πει πολλές φορές ότι δεν έχει ώρα, μπορεί να κάνει 20 λεπτά, μπορεί να κάνει μισή ώρα, έτσι. Ανησυχούμε με πάνω από 60 λεπτά αν δεν έχουμε αποτέλεσμα. Θα βάλουμε λίγο αλεύρι στον πάγκο μας, έτσι. 40-50 γραμμάρια, δεν θέλει παραπάνω. Θα ρίξουμε το ζυμάρι μας. Αφού ρίξαμε το αλεύρι μας στον πάγκο, θα μαζέψουμε λιγάκι. Έχουμε βάλει το βαθύ ταψί στο φούρνο και τον έχουμε ανάψει στους 220 βαθμούς πάνω κάτω. Έτσι, αντιστάσεις. Θα με ρωτήσετε αν μπορεί να γίνει και με ολικής. Εντάξει, μπορεί να γίνει με ολικής. Θα βάλετε
1 κούπα αλεύρι για όλες τις χρήσεις και 6 κούπες αλεύρι ολικής. Το ξεφουσκώνουμε λιγάκι. Θα πάρουμε τώρα μία λαδόκολλα, θα βάλουμε το ψωμί μας και εφόσον το διαμορφώσαμε θα περιμένουμε να ζεσταθεί καλά ο φούρνος, να σβήσει το λαμπάκι για να συνεχίσουμε τη διαδικασία. Το ταψί μας έχει κάψει καλά, έτσι. Θα πάρουμε τώρα το ψωμί, θα το βάλουμε στο ταψί μας. Ωραία. Θα ψεκάσουμε με νερό. Ψεκάστε με το νεράκι, θέλουμε υγρασία στο ψωμί, έτσι. Αυτό τώρα που έχουμε να κάνουμε είναι να βάλουμε σουσάμι, προαιρετικά, εάν θέλουμε. Θα του κάνουμε ένα σκίσιμο. Εντάξει. Θα πάρουμε το αλουμινόχαρτο και αυτό που έχουμε να κάνουμε τι είναι, να πιάσουμε μόνο τις 4 γωνίες, τίποτα άλλο. Όπως είναι θα μπει 220 βαθμούς αντιστάσεις για 20 λεπτά και μετά τα 20 λεπτά θα βγάλουμε το αλουμινόχαρτο και θα ψήσουμε στους 180 βαθμούς για άλλα 40 λεπτά. 20 λεπτά μετά το μόνο που έχετε να κάνετε τώρα είναι να κατεβάσετε στους 180 βαθμούς. Έτσι, ανοίγετε το φούρνο σας και απλά βγάζετε το αλουμινόχαρτο. Σε αυτό πως έχει γίνει το ψωμάκι. Συνεχίζουμε τώρα όπως το βλέπετε για άλλα 40 λεπτά. Το ψωμάκι μας είναι έτοιμο. Τραγανό. Να το φτιάξετε, είναι πανεύκολο όπως είδατε. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας και καλή χρονιά!